easy go. Έτοιμος! Θόρστα του ηλισμού θουθούβα. Χάσαμε το αγαλμά. Πιστεύει ότι είναι ακόμα στο στομάχι του. Και δεν έχει πρόβλημα να μπεις μέσα στο στόμα του. Να ρίξεις μια ματιά. Αλήθεια? Εδώ που τα λέμε, δεν είναι και η καλύτερη του. Δηλαδή, θα το κάνουμε πραγματικά? Θα αφήσουμε το ερπετό να μας καταπιεί? Δεν χρειάζεται να έρθεις. Δεν σκοπεύω να χάσω τη φάση. Σίγουρος ότι είναι καλή ιδέα? Όχι. Αδέρφια, έχω πάει σε πολλά περίεργα μέρη, μα αυτό θα είναι αλλιώτικο. Ναι, καλά. Ούτε εγώ έχω μπει ποτέ στην κοιλιά ενός γίγαντα. Εσύ, πατέρα? Σε κανενός την κοιλιά δεν προσπαθούσε να με φάει. Εδώ που φτάσαμε πρέπει να περιμένουμε τέτοιες αντιδράσεις. Περίεργο. Παλιά ονειρευόμουν ότι με έτρωγαν. Τα όνειρα δεν είναι. Δεν φοβάμαι. Απλώς μου θύμισε πώς ένιωθα κάποτε, όταν ήμουν παιδί. Ας βρούμε το άγαλμα. Δεν μυρίζει τόσο άσχημα όσο περίμενα. Θυμίζει λίγο ζύμωση μπύρας. Για την ακρίβεια είναι σχετικά ευχάριστο. Είσαι παράξενος. Το νερό ψιλοζεματάει εδώ. Νερό είναι, σωστά? Ναι, περισσότερο. Εκεί, το σφυρί.
Μιμήρ, έχεις καμιά ιδέα που έκρυψε Όντιν το μάτι σου? Όχι, δυστυχώς δεν μπορώ να δω πια μέσα από αυτό το μάτι. Ναι, είναι ένα μάτι. Ίσως θα έπρεπε να το χώσεις στο κεφάλι για να είναι ασφαλές. Απαλά τώρα, απαλά. Σε ευχαριστώ, αδερφέ. Το δεύτερο μάτι δεν σου λείπει μέχρι να το χάσεις. Πώς είναι, Μιμήρ? Λοιπόν, δεν θα έλεγα ότι νιώθω ολόκληρος ξανά, αλλά είναι μια βελτίωση. Το Bifrost είναι αδεικτό. Μας κάνει. Τότε έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Επιτέλους, θα πάμε στο Jotunheim. Δεν μας σταματά τίποτα τώρα. Μικρέ, έχεις ακούσει ποτέ τη φράση «προκαλείς τη μοίρα σου»? Οπότε πώς θα βγούμε από εδώ? Θα κάνω εσύ. Κρατήσου καιρά. Τι συμβαίνει? Ήταν σχετικά τρομακτικό. Μάλλον η παρουσία μας αναστατώνει την κοιλιά του Γιόρμουνγκαν. Όχι. Κάτι τρέχει. Τι του συμβαίνει? Τίποτα καλό. Ευτυχώς τελείωσε. Θα χτυπήσει. Τι είναι αυτό? Ας βιαστούμε. Το ξαναπες το, αδερφέ. Κρατήσου και πρόσχε την ισορροπία σου. Η βάρκα μετακινείται. Σε πιάσα. Μικρέ! Καλά είμαι. Αρχίζω να το συνηθίζω. Τι του συνέβη? Κάναμε κάτι? Όχι. Κάτι άλλο είναι. Ο νεκρός γίγαντας. Γιατί μας άφησε εδώ το ερπετό? Κοίτα! Η Φρέια. Την εμπιστευόμαστε. Σωστά? Μέχρι να σιγουρευτούμε. Κράτα αποστάσεις. Το World Serpent. Τι συνέβη εδώ? Ελπίζαμε να ξέρεις εσύ. Είσαι μακριά από το σπίτι. Αναζητώ τον γιο μου. Οι δύο σας με βοηθήσατε να δω πιο καθαρά. Οπότε δεν ξέρεις που είναι. Όχι. Δάση και λιβάδια ψιθυρίζουν το όνομά του. Ξέρω ότι βρίσκεται εδώ, στο Μίτγκαρντ. Πότε τον είδες τελευταία? Καιρό πριν. Δεν είχες γεννηθεί ακόμα. Γιατί στέκεσαι τόσο μακριά από μένα? Τι τρέχει? Κάτι έχει συμβεί. Εκεί! Πίστευα ότι, πληγώνοντας το μεγάλο φίδι, θα κατάφερνα να σας ξετρυπώσω. Έχετε έστω την παραμικρή ιδέα, την παραμικρή ιδέα!
τι μου έχετε στοιχήσει. Αγόρι μου. Μητέρα, Είμαι εδώ. Μη φύγεις. δεν θα πάω πουθενά, μητέρα. Ξέρω ότι είσαι θυμωμένος. Ξέρω ότι δεν έχει αλλάξει το πώς νιώθεις, αλλά σε παρακαλώ. Πώς νιώθω! Πώς νιώθω! Τα τελευταία 100 χρόνια σχεδιάζω αυτή τη στιγμή. Ετοίμασα προσεκτικά όσα ήθελα να σου πω, κάθε λέξη, για να καταλάβεις ακριβώς τι μου έκλεψες. Μα τώρα συνειδητοποιώ ότι δεν με ενδιαφέρει πια να καταλάβεις. Δεν σε χρειάζομαι καθόλου. Όχι, κάνε πίσω, Κράτε, δεν έχει να κάνει με... Ο δρόμος αυτός της εκδίκησης δεν θα βρεις, Γαλήνη. Το ξέρω. Εσένα θα σε κανονίσω μετά. Η οικογένεια πρώτα. Πάλι αυτό. Κρούμα! Πρέπει να πας. Παρακαλώ. Όχι, θα τον φτάσω. Σταματήστε τις διαμάχες. Ακούστε με κι οι δύο. Δεν θα σας πειράξω, αλλά πρέπει να το σταματήσετε αυτό. Εσύ και η μαγεία! Γέμου, έλα τώρα. Άκουσε με. Να πεθάνω! Νομίζεις ότι θα με συγκρατήσει? Βάλτου. Γέμου, σταμάτα. Σε παρακαλώ. Μπορώ να το διορθώσω. Είπα σταματήστε. Ροκ! Στρέψε αλλού το βλέμμα, μικρέ. Δεν θα είναι ωραίο. Δεν θα τον βλάψεις. Όχι, μικρέ. Καλά. Σταμάτα! Όχι! Όχι! Ατρέα! Αιμορραγείς! Έλα, μικρέ! Ανάσανε! Δεν είναι το αίμα μου. Τι είναι αυτό? Μπορώ και το νιώθω. Νιώθω τα πάντα. Όχι! Είναι ευάλωτος τώρα. Όχι! Μητέρα! Δεν θα το κάνεις αυτό! Τι συμβαίνει, η Φρέια προσπαθεί να μας σκοτώσει. Όχι! Ακούς τον άνεμο. Κινούμαστε. Εκείνο το βέλος, ο Μπάλντουρ χτύπησε το γκί. Στο λουρί της φαρέτρας, ναι. Το γκί το πείραξε. Η Φρέια είπε ότι ήταν μαγεμένο. Δεν τον πείραξε απλά. Το ξόρκι έσπασε.
Μπορεί να σκοτωθεί. Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Τώρα μου έρχονται όλα. Τώρα θυμάται. Ελέγχει αυτό το πράγμα? Μην ανακατεύεσαι. Μπορώ να τον λογικέψω. Όχι, γυναίκα! Δεν μπορείς! Θέλει να σε σκοτώσει! Δεν θα με σταματήσεις! Κανείς δεν μπορεί! Πού είναι τώρα? Δεν με νοιάζει αν με σκοτώσει. Θα τον προστατεύσω. Δεν θα τον αφήσω να πεθάνει. Τι συγκινητικό! Εκεί! Θα τον σταματήσει. Τώρα. Αισθήσεις, αισθήσεις, υπέροχες αισθήσεις! Είναι υπέροχος! Νιώθω! Νιώθω! Παγωνιά! Σταμάτα να χτυπάς το παιδί μου. Νομίζεις ότι θα με συγκρατήσεις? Είσαι αδύναμη, μητέρα! Η παγωνιά! Τη λατρεύω! Θα σταματήσεις τώρα. Μικρέ, ο κρίσταλος! Ατρέα! Ατρέα! Εδώ πάνω! Είμαι καλά! Νιώθω υπέροχα! Ποτέ δεν ένιωσα τόσο ζωντανός! Σταμάτα. Ρίβα. Είναι υπέροχος! Ρίβα. Απίστευτο! Εξαιρετικό! Κι άλλο! Κι άλλο! Κι άλλο θέλω κι άλλο! Όχι. Μητέρα! Θα σε σκοτώσω! Ατρέα! Μείνε μακριά από το γιο μου. Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Εκεί! Σταμάτα τον! Σε παρακαλώ. Αρκετά υποφέραμε. Κάσε! Όχι.
Θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δύο. Κάνατε αυτό που ακόμα και ο All Father δεν μπόρεσε. Ποτέ δεν ένιωσα πιο ζωντανός. Ειρωνικό δεν είναι? Γιατί δεν πεθαίνεις? Χρειάζεται να τελειώσει έτσι! Δεν θα σε άφηνα να πεθάνεις! Πρέπει να καταλάβεις! Άκου! Έχω μια ιδέα! Μικρέ. Μπράβο, μικρέ. Έλα! Κάντο! Σταμάτα! Παρακαλώ! Νικήθηκε, πατέρα. Δεν είναι απειλή. Δεν θα μας κυνηγήσεις ξανά. Δεν θα την αγγίξεις. Δεν θέλω την προστασία σου. Δεν μπορείς να αντισταθείς. Έτσι, μητέρα. Ό,τι κι αν κάνω εσύ δεν σταματάς να παρεμβαίνεις στη ζωή μου. Απλώς ήθελα να σε προστατεύσω. Εγώ... Έχω κάνει πολλά λάθη. Το ξέρω. Μα είσαι ελεύθερος τώρα. Έχεις αυτό που θέλεις. Προσπάθησε να βρεις τη συγχώρεση και θα κάνουμε μια νέα αρχή. Όχι. Όχι. Γιατί? Δεν μπορούμε. Ποτέ δεν θα σε συγχωρέσω. Δεν έχεις πληρώσει για τη ζωή που μου έκλεψες. Μα έχω πληρώσει.
Έχω πληρώσει. Αλλά αν αυτό σε ικανοποιήσει, αν ο θάνατός μου φτιάξει τα πράγματα, δεν θα σε σταματήσω. Το ξέρω. Τι? Όχι, πατέρα! Σ' αγαπώ. Γιατί νοιάζεσαι? Δεν μπορούσες να έχεις φύγει. Κύκλος τελειώνει εδώ. Πρέπει να φανούμε καλύτεροι. Όχι, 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 το αγόρι μου, το μικρό γλυκό μου αγόρι. Όχι. Φρέια. Εκείνος το διάλεξε. Θα ρίξω πάνω σου κάθε τρόμο, κάθε αβάσταχτη συμφορά. Ακούς? Θα σύρω το νεκρό σου σώμα σε κάθε γωνιά, κάθε βασιλείου και θα ταΐσω την ψυχή σου στα πιο βρωμερά πλάσματα της Χέλ. Στο υπόσχομαι. Σου έσωσε τη ζωή. Μου στέρισε τα πάντα. Είσαι ένα τέρας. Μολύνεις τους άλλους με σκληρότητα και οργή. Ποτέ δεν θα αλλάξεις. Τότε δεν με ξέρεις. Γνωρίζω αρκετά. Εκείνος Μικρέ, άκου καλά. Είμαι από τη Σπάρτη. Έκανα συμφωνία με ένα θεό που μου κόστισε την ψυχή. Έχω σκοτώσει πάρα πολλούς. Ακόμα κι αν δεν το άξιζαν. Σκότωσα τον πατέρα μου. Στη Χέλ ήταν ο πατέρας σου. Αυτό σημαίνει να είσαι θεός. Αυτό γίνεται πάντα. Γη σκοτώνουν μητέρες, πατέρες. Όχι. Θα είμαστε οι θεοί που εμείς θα επιλέξουμε. Όχι σαν τους προγόνους μας. Δεν θα γίνεις αυτό που ήμουν κάποτε. Θα εξελιχθούμε. Ναι, μάλλον είμαστε οι κακοί τώρα. Για εκείνη ναι, όμως ποτέ δεν θα το επέλεγε. Ας συνεχίσουμε το ταξίδι όσο έχω δυνάμεις. Δεν καταλαβαίνω. Ήταν σωστό που τη σώσαμε.
Αλλά στο τέλος φαινόταν πραγματικά σατανική. Όχι σατανική. Σκότωσε στο γιο της. Τον γιο της. Ο θάνατος ενός παιδιού δεν είναι κάτι που ξεπερνά εύκολα.